Η ΑΕΚ δεν έχει σκοράρει φέτος από την Άσπρη Βούλα. Έχει βάλει 10 γκολ μέχρι τώρα, όλα μέσα από την μεγάλη περιοχή. Ο Άμραμπατ απέναντι από τον Τραγκόφσκι. Στο τρίτο λεπτό των καθυστερήσεων εκτελεί 2-0 η ΑΕΚ, σφραγίζει το τρίποντο και τη νίκη στο ντέρμπι στο τρίτο λεπτό των καθυστερήσεων με τον Ορντίν Άμραμπατ. Δύο κεφαλιές του Πιερό, μία στα δίκτυα και μία στο χέρι του Τσέριν, είναι αυτές που κάνουν τη διαφορά και κρίνουν το ντέρμπι υπέρ της ΑΕΚ. Εδώ είναι ο Άμραμπατ που σκοράρει γράφοντας το 2-0 και σφραγίζοντας τη νίκη και το τρίποντο για την ΑΕΚ. Αυτός είναι ο ένατος διαφορετικός σκόρερ για την ΑΕΚ. Ο Ιτά είχε 2 έχει πλέον και ο Πιερό. Λιβάη Γκαρσία, Ελίασον, Τσούμπερ, Γκατσίνοβιτς, Πίλιος, Μουκουντή και πλέον Άμραμπατ, η σκόρερ της ΑΕΚ στο πρωτάθλημα, στα 11 γκολ της Ένωσης στο πρωτάθλημα. Πάμε τον Αθανασίου, ο Ρέτσος βρίσκει την μπάλα, ο Μουζακίτης γεμίζει προς τον Αγιούμπ El Καμπή, ο οποίος κοντρολάρει, σουτάρει, 2-0 Ολυμπιακός με ένα εξαιρετικό γκολ με το αριστερό από τον Αγιούμπ El Καμπή. Στο 74 άφησε τον Μπρόρσον να μείνει στο έδαφος, δεν μπορούσε να εκτελέσει με το δεξί, το έπραξε με το αριστερό και πλάσαρε ιδανικά τον Λευτέρη Χουτεσιώτη για να κάνει το 2-0 για τους ερυθρόλευκους. Βλέπουμε ξανά την φάση. Το δεύτερο γκολ μετά την παρέμβαση του Ρέτσου, η παλιά του Μουζακίτη. Ο El Καμπή καλύπτει την μπάλα από το μαρκάρισμα του Μπρόρσον και πλασάρει την κατάλληλη στιγμή με το αριστερό, νικώντας τον Χουτεσιώτη για το 2-0 του Ολυμπιακού. Στο 74ο λεπτό, εδώ η παλιά του Μουζακίτη περνάει ανάμεσα στους αμυντικούς του Ατρόμητου. Ο Αγιούμπ El Καμπή έχει όλο το χρόνο να αντέξει το μαρκάρισμα και την επιμονή, φυσικά την υπομονή, να αφήσει τον Μπρόρσον να πέσει στο έδαφος και να πλασάρει πριν προλάβει να τον αντιμετωπίσει ο Μανσούρ για το 2-0 του Ολυμπιακού. Αυτό που ήθελε να πετύχει η ομάδα του, ο Χωσέ Λουίς Μεντιλίμπαρ, το κάνουν πράξη οι παίχτες του. Ένα δεύτερο γκολ για να απομακρύνει ακόμα περισσότερο το...